Καλησπέρα παιδιά. Σε αυτό το βίντεο έχω σκοπό να σας δείξω μια μετατροπή που ετοιμάζομαι να κάνω. Πρόκειται για μια μετατροπή σε ένα fat bike που κατασκεύασα πριν αρκετό καιρό για προωθητικές ενέργειες. Το ποδήλατο αυτό είχε έτσι ένα αρκετά ιδιαίτερο τιμόνι, όπως το βλέπετε, ένα σωληνωτό πλαίσιο το οποίο ξεκινάει κάτω από τον τροχό, το βρίσκει το σκελετό όπου και στα συνηθισμένα ποδήλατα, στο σημείο κάτω από το head tube. Ταυτόχρονα όμως πηγαίνει και βρίσκει και το τιμόνι και συνδέεται και με το πάνω μέρος του σκελετού στο πάνω μέρος του head tube. Οπότε αυτό όλο το δέσιμο του δίνει αρκετά καλή ενίσχυση στο μπροστινό τμήμα και μου δίνει τη δυνατότητα να τοποθετήσω σε αυτό το σημείο εδώ πέρα μέσα ένα κινητήρα που θα δίνει κίνηση στο μπροστινό τροχό. Για το σκοπό αυτό έχω προμηθευτεί αυτό το κινητήρα. Είναι ένας αρκετά έτσι, γνωστός κινητήρας ο οποίος προορίζεται συνήθως για τρίκυκλα ποδήλατα. Είναι στα 650W, έχει και μεγαλύτερος βέβαια, εγώ πήρα αυτόν ο οποίος είναι μικρός. Αυτός ο κινητήρας όμως δεν φτάνει μόνος να κινήσει αυτό το τεράστιο τροχό του fat bike. Θα χρειαστεί κάτι που να μειώσει τις στροφές μετάδοσης και να αυξήσει τη ροπή. Για αυτό το σκοπό βρήκα από τα μεταχειρισμένα αυτό το γκρουπάκι. Είναι το τελευταίο στάδιο μετάδοσης σε ένα σκούτερ 50 κυβικών, αρκετά μικρό σκούτερ, το οποίο έχει αυτά τα γρανάζια πίσω και ο ρόλος του είναι να παίρνει τις στροφές του κινητήρα και να τις μειώνει 8 φορές, αυξάνοντας ταυτόχρονα 8 φορές τη ροπή του κινητήρα. Οπότε εγώ έχω σκοπό να προσαρμόσω τον ηλεκτρικό κινητήρα στο σημείο αυτού του άξονα, να δίνει κίνηση δηλαδή μέσα στο γκρουπάκι και να βγάζει κίνηση σε αυτόν τον άξονα που στη συνέχεια μετά θα δίνω κίνηση στον τροχό. Ταυτόχρονα έχω σκοπό να το κλείσω αυτό το κομμάτι του σασμάν, έτσι, για να το προστατεύσω λίγο από σκόνες και να έχει και τα λάδια του μέσα ώστε να λιπαίνεται και να δούμε λοιπόν πώς θα πάει αυτή η μετατροπή. Είναι η φλάτζα του κινητήρα που μέσα έχει ένα ρουλεμάν. Με αυτό το ρουλεμάν ευθυγραμμίζεται ο άξονας με τα ποινία. Πάνω στον άξονα βρίσκεται ο ρότορας με τους μαγνήτες του, ενώ στο κέντρο του έχει ένα σπινόδρομο όπου κομπλάρουν τα δόντια από όλα τα sims. Έτσι όταν περιστρέφεται ο ρότορας συμπαρασέρνει τον άξονα με το γρανάζι. Τώρα εγώ λέω να αφαιρέσω τον παλιό άξονα και στη θέση του να προσαρμόσω τον καινούριο μέσα από το κυβότιο του μειωτήρα. Έχουμε φτάσει τώρα στο σημείο όπου τα δύο καπάκια του κινητήρα και του κυβωτίου έγιναν ένα. Έφτιαξα μία πατούρα για να ευθυγραμμίσω το καπάκι του κινητήρα με αυτό του σασμάν. Εδώ τα έχω βιδώσει και αφού έλεγξα στον τόρνο το ότι βρίσκονται στον ίδιο άξονα, ήρθε η ώρα να τα κολλήσω σε 3 σημεία για να προχωρήσω παραπέρα. Τα 3 κολλήματα μπορώ να συνεχίσω στην επόμενη φάση της μετατροπής. Να μετατρέψω αυτόν τον άξονα του κυβωτίου σασμάν στις διαστάσεις και τα χαρακτηριστικά του άξονα του κινητήρα. Αυτά θα γίνουν στον τόρνο και τη φρέζα αφού αφαιρέσω πρώτα τη σκλήρινση. Για να δουλέψω τον άξονα στον τόρνο πρέπει να το θερμάνω αρκετά και έπειτα να τον αφήσω να κρυώσει με φυσικό τρόπο. Αφού τον έχω θερμάνει ικανοποιητικά, τον βάζω μέσα σε αυτή τη σωλήνα για να φύγει σιγά σιγά η θερμοκρασία του.
Αφού ολοκληρώσω την κατεργασία στο τόρνο, πρέπει να επαναλάβω ξανά αυτή τη διαδικασία, με τη διαφορά ότι θα πρέπει να τον κρυώσω ακαριέα πετώντας τον μέσα σε νερό ή μέσα σε χρησιμοποιημένα λάδια κινητήρα. Ο άξονας λοιπόν είναι έτοιμος ώστε να τοποθετήσω επάνω του το μαγνητικό πυρήνα του ρότορα, στη συνέχεια θα μπει μέσα στο στάτορα και τέλος θα κλείσει από πάνω του με το καπάκι του ηλεκτρικού κινητήρα. Στην απέναντι πλευρά, την πλευρά του μυωτήρα, χρειάζεται να φτιάξω ένα καπάκι το οποίο θα βιδωθεί με το σώμα του μυωτήρα και θα υποδεχτεί τις θήκες των ρουλεμάν των 3 γραναζιών που θα έχει μέσα. Ταυτόχρονα σχεδιάζω στο ρινόκερο ένα γραμμικό σχέδιο για το λέιζερ, το οποίο θα με βοηθήσει να ετοιμάσω το καπάκι του μυωτήρα και το κάλυμα από τον 3D printer. Έφτιαξα λοιπόν από 5G στον εκτυπωτή το κάλυμα, ωστόσο δεν είναι αρκετό ώστε να συνδέσω μηχανικά με αυτό το μεταλλικό καπάκι με το σώμα του μυωτήρα. Για το λόγο αυτό θα ετοιμάσω 7 αξονάκια, τα οποία θα με βοηθήσουν ώστε να δέσει η κατασκευή. Όπως βλέπετε, το κάλυμα του printer και τα αξονάκια είναι έτοιμα. Θέλω τώρα να φτιάξω στο τόρνο τις θήκες των 3 ρουλεμάν του μυωτήρα και τον άξονα τελικής μετάδοσης, αυτόν που θα δίνει κίνηση στον τροχό με μία αλυσίδα. Λοιπόν παιδιά, από ό,τι βλέπετε τα caps έχουν φτιαχτεί που θα υποδεχτούν τα ρουλεμάν. Αυτά λοιπόν θα βρίσκονται στην απέναντι πλευρά του σασμάν, στη φλάτζα που έχω κόψει το λέιζερ. Εδώ πάνω θα κολληθούν, θα υποδεχτούν τα ρουλεμάν για να σταθεροποιήσουν καλά τα γρανάζια στη μετάδοση μέσα από το σασμάν. Και το μεγάλο cap, αν θα δείτε, έχει μια τεράστια τρύπα εδώ, από την οποία θα βγει ο άξονας κίνησης. Και από την έξω πλευρά θα υπάρχει ο σφινόδρομος με το γρανάζι το οποίο θα δώσει κίνηση στον τροχό, στο κέντρο του τροχού με μια αλυσίδα. Στον τροχό θα έχω ένα free wheel, ώστε όταν το ποδήλατο δεν κινείται με ηλεκτρική υποβοήθηση θα μπορεί να γυρίζει ρόδα χωρίς να υπάρχει κάποια αντίσταση. Και αφού φτιάξω λοιπόν το γρανάζι και το προσαρμόσω επάνω στον άξονα, μένει να προσαρμόσω όλο αυτό το kit επάνω στο πυρούνι του ποδηλάτου. Και ταυτόχρονα θα πρέπει να έχει τη δυνατότητα να μπορεί λίγο να μετακινείται ώστε να σφίγγει ή να ξεσφίγγει την αλυσίδα σε κάθε περίπτωση που θα χρειαστεί. Οπότε πάμε να δούμε τη συνέχεια.
Λοιπόν, έχω κολλήσει το πάνω μέρος της φλάτζας πάνω στο πυρούνι. Έχω τεντώσει την αλυσίδα αρκετά, ό,τι βλέπετε είναι αρκετά τεντωμένη. Είναι μια χαρά, γυρίζει το γρανάζι. Γυρίζουν όλα μέσα τα γρανάζια με αρκετά δυσκολία, γιατί γυρίζει και το μοτέρ από πίσω με 1/8, οπότε είναι αρκετά δύσκολο να γυρίσει. Μένει να συνδέσω το κινητήρα για να κάνω τις πρώτες μου δοκιμές, να βάλω λίπανση μέσα στο κυβότιο, ώστε να έχει λάδια την ώρα που γυρίζει, και ίσως χρειαστεί και επόμενα πιάσιμο από την άλλη πλευρά για να μπορέσει να αντέξει όλη τη δύναμη που μπορεί να βγάλει. Λοιπόν, παιδιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο καλά πηγαίνει στον δρόμο αυτό το ποδήλατο. Έχω πραγματικά εντυπωσιαστεί. Είναι τόσο δυνατό στην εκκίνηση, νιώθεις ότι θα πρέπει να πηγαίνει στον γκάζι πολύ προσεκτικά, γιατί σπινάρει και σπινάρει από το 0 μέχρι τα 10 χιλιόμετρα την ώρα. Είναι έντονο, είναι πάρα πολύ έντονο. Θα πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός. Δίστασα να το ανοίξω τέρμα στην εκκίνηση, είτε γιατί δεν έχω ολοκληρώσει τις κολλήσεις, είτε γιατί ήταν και η δοκιμή του. Δεν ήθελα να το πιέσω πάρα πολύ ακόμα, και με το λίγο όμως, μέχρι το μισό γκάζι του στο χέρι, νιώθεις ότι είναι αλεξέλεκτο. Μετά τα 10-15 χιλιόμετρα την ώρα αρχίζει λίγο, πατάει στο έδαφος καλύτερα και νιώθεις έτσι μια γραμμική ανάπτυξη ταχύτητας μέχρι τα 40, αυτή την αίσθηση είχα, κάπου εκεί φτάσαμε. Δεν έχω κοντέρ επάνω, με τον αέρα το ένιωθα και με το δρόμο, δηλαδή κάπου με 35 με 40 χιλιόμετρα την ώρα. Μέχρι εκεί πήγαινε γραμμικά, ένιωθες τη δύναμη, δεν ένιωθες ότι είσαι σε ένα fat bike, ένιωθες ότι είσαι σε ένα κανονικό ποδήλατο με ένα kit Bafang 750 watt, το οποίο γνωρίζετε πως πηγαίνει στο δρόμο, και ένιωθες κάτι τέτοιο, κάτι αντίστοιχο. Εκεί κάπου λοιπόν στα 40 το κόψα λιγάκι, ένιωσα και ένα κραδασμό στο μπροστινό σύστημα, ένα τρέμουλο το οποίο δεν ήθελα να δω από τι οφείλεται στην πράξη. Θέλω λίγο να το πάω λίγο πιο συντηρητικά, να το πω. Οπότε εδώ λοιπόν τελειώνει αυτό το βίντεο, μιας και η μετατροπή του χειροποίητου fat bike σε ηλεκτρικό με τη βοήθεια ενός ηλεκτρικού κινητήρα για τρίκυκλα και ενός μειωτήρα για σκούτερ ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Θα ήθελα λοιπόν να σας δώσω ένα ραντεβού για ένα επόμενο βίντεο, μιας και έχω σκοπό να το παρουσιάσω βαμμένο και να δείξω και περισσότερα πλάνα από τις δοκιμές που θα κάνω στον δρόμο.